Κώστα, ακόμη ένας τελικός για σένα, αλλά τελικός για το Παναθηναϊκό μετά από 13 χρόνια. Πώς το περιμένετε? Υπάρχει ανυπομονησία. Προς το παρόν μπορώ να πω ότι περιμένουμε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι αύριο. Υπάρχει περηφάνεια για την πορεία της ομάδας. Αυτό που μπορώ να επισημάνω είναι ότι οι δύο καλύτερες ομάδες της διοργάνωσης βρίσκονται στο τελικό και είναι και αξιοκρατικό και νομίζω για φέτος το σωστό. Η πρώτη ομάδα και η δεύτερη ομάδα είναι στο τελικό. Εσύ δεν έπαιξες έτσι όπως ήθελες στον τελικό, άρα έχεις κρατήσει κάτι περισσότερο για τον τελικό? Όχι, έπαιξα όπως ήθελα. Δεν μπορούσα να παίξω κάπως καλύτερα. Ο καθένας προσπαθεί να βάλει το λιθαράκι του για να βρει την ομάδα στο τελικό. Και τώρα ο καθένας προσπαθεί να βάλει το λιθαράκι του για να βρεθούμε αγκαλιά με τον τρόπο. Αυτό είναι το βασικό. Το match-up με τον Καμπάτσο, πώς το περιμένεις? Είναι ένας πάρα πολύ καλός παίκτης, πολύ ταλαντούχος. Αλλά η Real έχει πάρα πολλούς παίκτες σε όλες τις θέσεις. Είναι, θεωρώ, η πιο πλήρης ομάδα και η πιο ταλαντούχα ομάδα στη διοργάνωση. Εμείς πρέπει να αποφύγουμε τα χθεσινά λάθη του Ολυμπιακού οπωσδήποτε, γιατί αν μπουν τόσο δυνατά και ζεστά η Real, δύσκολα τη σταματάς. Πώς θα αποφύγετε, τι νομίζω ότι πρέπει να κάνετε για να αποφύγετε αυτό το δυναμικό ξεκίνημα που έχει χθες η Real? Φέτος η άμυνα μας είναι εκεί σε περισσότερα παιχνίδια. Όπως είδατε, χθες κατήξαμε μια ομάδα η οποία παίζει γύρω στους 80 με 90 πόντους στους 58. Και αύριο είναι οδηγός επίσης η άμυνά μας. Ο Εργκίν Αταμάν είπε ότι με 10.000 Παναθηναϊκούς εδώ αύριο στο Βερολίνο ότι θα έχετε πάρα πολύ μεγάλες πιθανότητες να κερδίσετε το 7ο αστέρι. Πόσο ανυπομονείς να το δεις κατά πράσινο, να δεις κατά πράσινες εξέδρες? Έχουμε 50% πιθανότητες να κερδίσουμε ένα παιχνίδι και το τρόπαιο. Εννοείται ότι θέλουμε τη στήριξη του κόσμου μας. Όλη τη χρονιά το λέμε και το ξαναλέμε και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχει μείνει ένα βήμα, αλλά το πιο δύσκολο βήμα, για να κάνουμε ένα όνειρο πραγματικότητα. Κώστα, πέρσι στο τελικό έχασες το τελευταίο σουτ. Νιώθεις ότι χρωστάς κάτι φέτος? Όχι, δεν χρωστάω ποτέ τίποτα. Γιατί αν το αναλογιστούμε έτσι, 10 μέρες πριν χάσω το σουτ, είχα βάλει ένα πολύ μεγάλο σουτ και βρεθήκαμε στον Final Four. Θα μπορούσαμε να είναι καλύτερα η άμυνα η οποία δεν μας οδήγησε εκεί, θα μπορούσαμε να παίξουμε μια καλύτερη άμυνα. Εγώ θα να κάνω δουλειά μου στο γήπεδο. Όπως έχω πει, άλλες φορές θα σουτάρω και θα τα βάλω, άλλες φορές θα τα χάσω, αλλά το σημαντικό είναι η ομάδα να κερδίζει και είμαστε σε ένα ακόμη τελικό. Σε αντίθεση με τους περισσότερους από τους συμπαίκτες σου, εσύ ξέρεις πάρα πολύ καλά και από Final Four και από τελικούς Ευρωλίγκας. Ποιο είναι το μυστικό, τι πρέπει να γίνει πρώτα απ' όλα για να κερδίσει η ομάδα σου? Δεν υπάρχουν μυστικά. Ο κάθε ένας έχει τη δικιά του ρουτίνα και προετοιμάζεται ανάλογα για το παιχνίδι. Τα μικρά πράγματα είναι αυτά που θα γίνουν την πλάστικα στον νικητή. Όπως έχω πει πολλές φορές, ένα rebound, ένα κλέψιμο,